Είναι αυτό που λέγαμε ότι δεν θα κυνηγάμε φανταστικούς εχθρούς. Ότι θα ήμασταν ήσυχοι. Αυτή είναι η ησυχία. Έχουμε ζωηρέψει αρκετά, παίζουμε αρκετά, τρώμε αρκετά, θα κάνουμε όλα σε μεγάλο βαθμό, έτσι. Γκρινιάζουμε όταν βγαίνει ο σκύλος στο μπαλκόνι. Γιατί βγαίνει ο σκύλος και εγώ μένω μέσα? Γκρινιάζει, όχι ότι θέλει να βγει έξω, όχι. Απλά όταν βγαίνει ο ντολμάς έξω, το ζιζελώνει, θέλει και αυτή να είναι μαζί της. Βλέπετε? Εδώ. Δαγκώνουμε τα πάντα γιατί έχουμε και τα δοντάκια. Εδώ. Κυνηγάμε την ουρά μας. Κυνηγάμε τα πόδια μας. Τα πάντα κυνηγάμε. Όλη μέρα κάτι κυνηγάμε. Ναι. Και το βράδυ, τη νύχτα κυνηγάμε φανταστικούς εχθρούς. Κλασικά. Όπως βλέπετε η Σιρχάν είναι μια χαρά. Μια χαρά είναι το μανάρι μου. Είναι πάρα πολύ καλά. Σιρχάν. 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 Ευτυχώς έχουν γλιτώσει τις κουρτίνες μέχρι στιγμής. Σιρχάν. Τώρα δεν μπορούμε. Κυνηγάμε τον εαυτό μας. Και την ουρά μας. Κατάσταση. Στο μεταξύ να σας πω ότι είναι ίδια μα ίδια η μάνα της. Ίδια η μάνα της.